είναι τα διαβήματα μου. Αλληλούια. Εδώ εμάκρινα φυγαδεύων και η βρύση είναι τη ερήμων. Αλληλούια. Διός συμπεδεκάνει ερημικό, εγεννήθηνα συννηκτικό ραξενικό πέτο. Τους στρατηλάτας και Χριστού τους μαρτυράς, τους τρεις ομού ανυμνώ, τους εκ της Ποσοφίας, του πόντου εκλαμψαντάς, Θεόδωρον τον Τύρωνα και Θεόδωρον αύθης, τον στρατηλάτην και συναυτής, τον Θεόδωρο Γαβράν ανυμνήσομεν. Το Σοχαρίτων οι κλινοί απίλαυσαν, οι γεννηθέντες εσύ, Βασίλειος Μέγας και Θείος Γρηγοριος, θεολογίας προκριτή, τα ειδύπνου ακρίνα της οικουμένης αγλαίσμα και πάντως του κόσμου του καύχημα. Τραπεζοντίων, εδοξών καλόπισμα, λαύρα στο άθο ύμνο, το εύωδες μύρων, θείων Αθανάσιων, των άσκητην των άριστων, μοναστών των προστάτην. Καθηγεμόνα και πρίτανη, και της οικουμένης διδάσκαλων. Μπέρας Αθανάσιος Τραπεζούντιος. Ναι, ναι. Στην αρχαία ελληνική γράφω όμορφα. Και εγώ πήγα 3 χρόνια στο γυμνάσιο, δεν ξέρω γράμματα. Ναι, αλλά τα μελέτησες, γέροντα, σε βλέπω κάθεσαι και μελετάς. Είναι δώρο Θεού. Δώρο Θεού είναι. Αφού πήγα να μεταφράσω τον βίο του Αγίου Αλεξίου που είναι στην αρχαία ελληνική, κλείνω το στόμα και γράφω. Έγραψα τις 3 σειρές, κοιτάζω πάλι αρχαία είναι. Ναι, έτσι είναι από το Θεό, ας πούμε, δώρο. Όλα αυτά δικά σου είναι, γέροντα, εκεί μέσα. Όλα αυτά εκεί, όλα είναι δικά σου. Όλα, ναι. Μπράβο, γέροντα. Οι σφαγέντες, οι σφαγιασθέντες, εμείς ομέμονες, πάποι και θείοι, και 10 χρόνια στη φυλακή τους βασανίζαν να αρνηθούν τον Χριστό και δεν τα κάνανε. Αν θέλεις διάβασε να τα πει. Εδώ πέρα είναι οι Πολλατιδαίοι. Ναι, όλοι, 26 Άγιοι. Λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Τεκέλγεσαι όταν βουνά Θεέμ χαμηλώσετα. Τεκέλγεσαι όταν βουνά Θεέμ χαμηλώσετα. Άσε λεπότε μόντος όη και πάλι ψήλωσετα. Άσε λεπότε πάλι ψήλωσετα. Ανεψέ μου Βασίλη, σε στείλα ένα τροπάριο, σε φυλόγε στο μέτωπο, το αίμα νερό χύνεται. Α, το χύπαμα. Έτσι. Όχι, συγγενείς εχωρίσαν τα αδέλφια, το αίμα όμως κι χωρίς για την νερό δεν είναι. Και του τα μετέφρασε. Ναι, γι' αυτό για τον έγραψα. Όπου να πάτε το αίμα. Και ήρθε και με βρήκε.
Είδες. Ήρθε και με βρήκε. Είδες. Και τώρα πήρε τηλέφωνο, καλοκαίρι θα έρθω πάλι. Ναι. Λόγω φέρει και τα παιδιά σου. Ναι. Παππού, Να να στείλεις ένα... Και ακούγεται. Ακούγεται. Για να ακούσουν τώρα. Ναι. Και καθίσινε τα διαβήματά μου. Αλληλούια. Εδώ εμάκρινα φιλαδεύων και ήλυσιν τη ερήμο. Αλληλούια. Διός συνθελεκάνει ερημικό, εγεννήθηνα συννικτικό ραξενικό πέτο. Αλληλούια. Ήρθισα και γεννόμενος του Θείον μοναδόν επιθώματος. Αλληλούια. Εγεννήθη τα δακρυά